Τα φιλιά σου θα πω πάλι ναι. Του καρδιού μου τα μάτι κοπέ. Και θα τα καρδιθώ πάλι ναι. Καινούρια αρχή ναι. Τη ζωή σου θα πω πάλι ναι. Η ζεστή αγάπη μου ναι. Λοιπόν, είναι Λαζοπούλου. Σε καλωσορίζουμε στην πατρίδα. Στην πατρίδα μας. Πώς περνάς καταρχήν, σε ποιο περίοδο της ζωής σου διανύεις αυτό το διάστημα? Πώς περνάω εδώ, ήρθα χτες και ακόμα δεν έχω περάσει. Actually, όχι, μία μέρα βγήκα, πρόλαβα και βγήκα και πέρασα τέλεια, τέλεια. Θεσσαλονίκη, ξέρεις, τα δικά μας. Λοιπόν, ποια περίοδο της ζωής σου διανύεις? Νομίζω την καλύτερη. Ποιο αναλυτικά τα θέλω? Τι θέλεις δηλαδή να σου πω? Θα μου πεις τα προσωπικά σου. Πολύ καλό όλα. Όλα. Γι' αυτό σου λέω σε όλα τα επίπεδα. Δηλαδή, θα σε δούμε και την φούλα σε λίγο. Αυτό σημαίνει ευτυχία για σένα? Όχι για μένα. Για σένα τι είναι ευτυχία? Το να είσαι καλά, απλά. Το να περνάς καλά. Βέβαια. Μάλιστα. Δεν είναι απαραίτητο ο γάμος, ξέρεις, ότι είναι αυτό για μένα η ευτυχία. Λοιπόν, είσαι αρκετά χρόνια στο χώρο και θέλω να μου πεις τι έχεις κερδίσει και τι έχεις χάσει από το χώρο. Δεν έχω χάσει τίποτα. Έχω κερδίσει πολλά πράγματα. Κάθε μέρα που περνάει γίνεσαι πιο επαγγελματίας, ανάλογα με τις καταστάσεις που περνάς. Αυτό ο κόσμος είτε θα σε απορρίψει είτε θα σε αγαπήσει, ανάλογα με το τι θα του δώσεις εσύ. Και πιστεύω ότι αν το κάνεις αυτό που κάνεις με την καρδιά σου, θα κερδίσεις και τον κόσμο. Πόσο έχει αλλάξει ο χαρακτήρας, ή μάλλον έχει αλλάξει καθόλου ο χαρακτήρας σου από τη στιγμή που έχεις γίνει δημόσιο πρόσωπο? Όχι, γιατί εγώ έγινα δημόσιο πρόσωπο πολύ μικρή, τα 14, λόγω του modeling. Οπότε έχω δουλέψει πολλά χρόνια, έτσι ξέρεις, τόσα χρόνια. Δεν μου φαίνεται εμένα καμία διαφορά και από ό,τι μου λένε είμαι ίδια και ίδια θα μείνω. Έχεις τους ίδιους φίλους που είχες παλαιότερα, τους έχεις και σήμερα? Φυσικά και πολλά χρόνια και πιο πριν και από πολύ πιο πριν. Αυτό είναι πάρα πολύ θετικό γιατί... Από 12 χρονών δηλαδή. Ο καλύτερος μου φίλος είναι από 12 χρονών και η καλύτερη μου φίλη από τότε. Στο χώρο πιστεύεις ότι υπάρχουν φιλίες? Φυσικά ρε παιδιά, είναι δυνατόν να μην υπάρχουν φιλίες? Όχι, γιατί το επάγγελμα. Και θέλω να το πιστεύω, έτσι. Δηλαδή και θέλω να το πιστεύω και εγώ τουλάχιστον έχω 2-3 πολύ καλές φίλες μου που είναι τραγουδίστρες και τις αγαπάω πάρα πολύ. Είναι επειδή το επάγγελμα είναι φοβερά ανταγωνιστικό και νομίζω υπάρχουν πάρα πολλά πισωμαχαιρώματα μεταξύ σας. Να σου πω κάτι. Σε μια τράπεζα πιστεύεις ότι οι γυναίκες μεταξύ τους ή οι άντρες μεταξύ τους δεν έχουν ανταγωνισμό ή και το αντίθετο φίλου? Δεν έχουν ανταγωνισμό. Σε όλες τις δουλειές έχουν ανταγωνισμό. Το θέμα είναι το πώς είσαι εσύ καταρτισμένος και τι παιδεία έχεις εσύ. Πώς αντιμετωπίζεις τα πράγματα. Σε όλους τους χώρους υπάρχουν αυτά. Και να σου πω και κάτι, ο ανταγωνισμός για μένα είναι, μ' αρέσει, είναι άμυλα, σε κάνει καλύτερο. Να θέλεις να εξελίσσεσαι. Κριτική δέχεσαι από συναδέλφους? Εννοείται, φυσικά. Και πρώτα απ' όλα να σου πω κάτι. Εννοείς τραγουδιστές, ναι. Συναδέλφους ή παραγωγούς ή και αυτά? Γιατί όλα συμβουλεύομαι τον παραγωγό μου. Από εκεί και πέρα, ναι, έχω, που σου είπα, 2-3 κολλητές, ας πούμε, τραγουδίστριες που ρωτάμε και μάλιστα και για τα ρούχα και συμβουλευόμαστε μία την άλλη, βεβαίως. Λοιπόν, υπάρχει μία καινούργια δισκογραφική δουλειά, έτσι. Κυκλοφόρησε τώρα, πες μας δύο λόγια. Ναι, κυκλοφόρησε πριν από 2 μήνες. Είναι ένα σιγκλάκι, Καινούργια Αρχή λέγεται, και ακολουθεί το άλμπουμ σε λίγο καιρό και θα περιέχει 13 κομμάτια περίπου, σε αυτό το στυλ λίγο πιο rock. Πώς βλέπεις το X-Factor, το έχεις δει ποτέ? Το X-Factor. Κοίταξε, ήμουν Αυστραλία, γύρισα πριν από 1,5 εβδομάδα και ό,τι έχω δει είναι από διαφημίσεις. Δεν έχω δει πολύ. Έχω δει ότι το παρουσίαζε ο Ρουβάς. Αυτό. Δεν το περίμενα. Δεν το περίμενα να παρουσιάσει. Εγώ αν ήμουν ο Ρουβάς δεν ξέρω αν θα το έκανα. Μα ναι, μου άρεσε περισσότερο εκεί που ήταν. Ως τραγουδιστής. Όχι μόνο ως τραγουδιστής, έτσι ψηλά. Τώρα είναι λίγο πιο οικείος. Δεν ξέρω αν θα το έκανα εγώ αυτό. Αν ήμουν ο Ρουβάς. Λοιπόν, θα πήγαινες ποτέ στη στιγμή της αλήθειας? Τι είναι αυτό? Είναι ένα παιχνίδι το οποίο παίζεται παντού σε 30 χώρες. Βασικά παίζεται και στην Ελλάδα τώρα. Και... Ότι έλειπα. Α, οπότε, καθόλου, έτσι. Τι είναι αυτό?
Στο εξωτερικό λέγεται ορός της αλήθειας. Δεν το έχω δει ούτε στο εξωτερικό. Τι κάνεις δηλαδή? Περνάς και σου κάνουν κάποιες ερωτήσεις. Ναι. Και αν τυχόν λες ψέματα. Ναι. Σύμφωνα με τους παλμούς της καρδιάς, καταλαβαίνω ότι λες ψέματα. Και είναι αλήθεια αυτό, ισχύει όντως. Δηλαδή το μέχρι τώρα αποδείχθηκε ότι είναι αλήθεια. Αλήθεια. Και τι γίνεται εκεί πέρα? Πολλές φορές ορισμένοι πηγαίνουν και βγάζουν τα εσώψυχά τους για να πάρουν κάποια χρήματα. Δεν νομίζω να το κάνω αυτό, γιατί πιστεύω ότι η προσωπική ζωή, όπως την κρατάω και στο επάγγελμα που είμαι, την προσωπική μου ζωή προσωπική. Έτσι δεν θα πήγαινα σε ένα κάτι. Η Στέλλα Πεζετάκου ζήτησε ένα εκατομμύριο ευρώ για να πάει στον στιγμή της αλήθειας. Η Στέλλα Πεζετάκου είναι η Στέλλα Πεζετάκου. Εγώ είμαι η Ινα Λαζοπούλου. Σκέφτομαι λίγο διαφορετικά. Λοιπόν, γιορτές πλησιάζουν. Η οικονομική δυσχέρεια υπάρχει. Θέλω να πεις, αν έχει ανταπόκριση αυτή η οικονομική ανέχεια στη δουλειά σας? Φυσικά. Κοίταξε, είναι όλα αλυσίδα. Και πιστεύω ότι βάλλονται όλοι οι χώροι. Και φυσικά η διασκέδαση. Αν και πιστεύω ότι ο Έλληνας πάντα θα βρει τρόπο να διασκεδάσει. Και είμαστε μοναδικοί σε αυτό. Αυτή η οικονομική κρίση έχει έρθει σε σένα? Δηλαδή... Δεν ζούμε μέσα σε ένα κλουβί. Φυσικά, παντού, δίπλα μας, γύρω μας, όλοι το λένε, το βλέπεις, βλέπεις ειδήσεις, βλέπεις τι γίνεται. Έχω πάει στο εξωτερικό πολύ, βλέπω τη διαφορά εγώ πιο έντονα. Τρελαίνομαι, φυσικά και τα βλέπω, φυσικά. Λοιπόν, Ίνα, πλησιάζουν γιορτές. Θέλω να μου πεις τι δώρο φέτος θέλει να σου φέρει ο Άγιος Βασίλης. Το ξέρω ότι είναι κλισέ, αλλά θέλω πρώτα υγεία για τους αγαπημένους μου, για την οικογένειά μου και για μένα, για τους φίλους μου. Και από εκεί και πέρα να μου δίνει φώτιση, να συνεχίσει να μου δίνει φώτιση ο Θεός, για να κάνω σωστά πράγματα στη ζωή μου. Αυτό. Πολύ ωραία ευχή, πραγματικά. Μέσα από την καρδιά μου είναι, γι' αυτό το λέω. Λοιπόν, πόσο σεξ αισθάνεσαι στην καθημερινή σου ζωή και πόσο στην πίστα επάνω? Κοίταξε, αυτό θα το απαντήσουν καλύτερα οι φίλοι μου. Εγώ, εγώ τώρα... το παραγωγό μου πες καλύτερα. στην προσωπική μου ζωή δεν το βλέπω έτσι. Εγώ είμαι συνέχεια χύμα στο κύμα, ποιος με ξέρει. Είμαι συνέχεια με τα τζιν, με τις φόρμες μου, με τις μπότες μου. Δεν νομίζω να... Κοίταξε... αισθάνομαι σεξ. Δεν το σκέφτομαι έτσι. Τώρα πάνω στην πίστα αισθάνομαι δυναμική. Τώρα το σεξ δεν το αισθάνομαι, γιατί δεν το κάνω επιτηδευμένο. Ναι, αλλά δεν μ' αρέσει το επιτηδευμένο. Μ' αρέσει να είσαι ό,τι βγάζεις να το βγάζεις φυσικά. Γιατί αλλιώς δεν μ' αρέσει, είναι ψεύτικο. Οπότε δεν ξέρω αν βγάζω κάτι σεξ. Εγώ νομίζω βγάζω κάτι σε νταλικέρι, δεν ξέρω, ας πούμε. Έτσι, καμία σχέση. Λοιπόν, όταν περπατάς και βλέπεις ότι σε αναγνωρίζουν, πώς αισθάνεσαι? Σου είπα ότι από 14 χρονών συμβαίνει αυτό σε μένα και δεν μπορώ να το αισθανθώ κάπως διαφορετικά. Δεν μου φαίνεται περίεργο. Μου φαίνεται περίεργο όταν μου κάνουν παρατήρηση δικοί μου άνθρωποι. Οι οποίοι και αυτοί επιτέλους έπαψαν να μου κάνουν τέτοιες παρατηρήσεις. Παρατήρηση, όταν εννοώ ότι αυτοί αισθάνονται λίγο περίεργα. Εγώ το έχω συνηθίσει. Μ' αρέσει. Είναι ωραίο. Είναι ωραίο. Δεν είναι άσχημο. Είναι άσχημο μερικές φορές. Όταν είσαι κάπως και θέλεις να έχεις κάποιες προσωπικές στιγμές, ας πούμε, και δεν σε κοιτάνε πως τρως το μακαρόνι. Αλλά γενικώς, it's okay. Πρέπει να σου πω κάτι. Υπάρχει και ένα τίμημα, okay. Δεν μπορούμε να παραπονιόμαστε κιόλας. Θα πάμε κανένα ξεδάκι τώρα τις γιορτές? Μόλις γύρισα, είπαμε. Αχ, να βλέπεις. Δεν θυμάται τίποτα. Εγώ θυμάμαι πάρα πολύ. Είπες ότι πήγες στην Αυστραλία για συναυλίες. Ενάμιση μήνα. Μπορεί να δούλευες. Άλλο. Και δούλευα. Ναι, αλλά ξέρω, σου πω κάτι. Έξυπνος άνθρωπος, παιδί μου. Τα κάνει και τα δύο. Πήγα shopping, πήγα αυτό. Δεν με βλέπεις ανανεωμένη, καρδαμωμένη. Οκ. Ναι. Είχε δει πως ήμουν πριν φύγω. Έφαγα πολύ. Στην Αυστραλία. Τώρα θα είμαστε Θεσσαλονίκη με τον Κοντολάζο μέχρι να τελειώσουν οι γιορτές. Και από εκεί και πέρα θα είμαι Αθήνα. Πρέπει να μπω μέσα στο στούντιο για το άλμπουμ μου. Οπότε δεν νομίζω να φύγω και θα δουλεύω κιόλας Αθήνα. Οπότε... Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Έχουμε καλές γιορτές. Και εγώ υγεία και ευτυχία σε όλους. Να είστε καλά. Βέβαια, εδώ θα είμαστε. Επιστρέφω απόψε κι εγώ στην τσάμισσα έξω αυτό το φαρμό. Παράθυρο έχεις να κάνω πιστό και τα μαγαζιά.